Ανακάλυψα ότι η Κίνα και η Ισπανία είναι εντελώς μία χώρα και μόνον λόγω αγραμματοσύνης την θεωρούν διαφορετικά κράτη. Συμβουλεύω τους πάντες να γράψουν επί τούτου σε ένα χαρτί εξή Ισπανία και θα τους βγει Κίνα. Οκτωβρίου 3. Σήμερα συνέβη ένα ασυνήθιστο περιστατικό. Το πρωί σηκώθηκα κάπως αργά και όταν η μαύρα μου έφερε τις γυαλισμένες μπότες ρώτησα τι ώρα είναι. Ακούγοντας πως είχαν χτυπήσει ήδη περασμένες 10, βιάστηκα να ντυθώ το συντομότερο. Ομολογώ ότι δεν θα πήγαινε στο Υπουργείο σήμερα, γνωρίζοντας εκ των προτέρων την ξυνισμένη γκριμάτσα που θα έκανε ο προϊστάμενός μου. Πάει καιρός τώρα που μου λέει «Τι κομφούζιο είναι αυτό που επικρατεί στο κεφάλι σου μονίμως, αδερφέ! Άλλοτε τρέχεις από εδώ και από εκεί, σαν να πήραν φωτιά τα παντζάκια σου. Κι άλλοτε μπερδεύεις τους φακέλους σε σημείο που ούτε ο σατανάς ο ίδιος δεν βγάζει άκρη. Γράφεις τις επικεφαλίδες με μικρά γράμματα. Δεν βάζεις ούτε ημερομηνία, ούτε ρυθμό πρωτοκόλλου. Αναθεματισμένος ψιλολέμεκας. Ζηλεύει που κάθομαι στο διευθυντικό γραφείο και ξύνω τις πένες για την εξοχότητά του. Με λίγα λόγια, δεν θα πήγαινα στο γραφείο αν δεν είχα την ελπίδα να συναντήσω τον Ταμία και να το αποσπάσω ίσως του Ομπριγού καμιά προστάτσα από το μισθό μου. Άλλος τύπος κι αυτός. Μα το Θεό, πιο εύκολο είναι να έρθει Δευτέρα παρουσία παρά να σου δώσει το μυαλικό σου μπροστά. Όσο κι αν παρακαλέσεις, σε όση ανάγκη και να βρεθείς, όσο και να χτυπήσεις κάτω, δεν θα σου δώσει ο γεροντιάολος. Στο σπίτι του όμως, τρώει χαστούκια από τη μαγείρισά του. Αυτό το ξέρει όλος ο κόσμος. Δεν καταλαβαίνω. Τι συμφέρον έχει κάποιος να δουλεύει σε Υπουργείο? Απολύτως κανένα όφελος. Ενώ στις διοικήσεις των κυβερνείων, στις οικονομικές και νομικές υπηρεσίες, το πράγμα είναι αλλιώς. Βλέπεις κάποιον χωμένο στη γωνίτσα του να παριστάνει ότι γράφει. Το φράκο που φοράει είναι άρπλιο. Τα μούτρα του για φτύσιμο. Όμως δεν σε εξοχικό που νοικιάζει. Μη του πας δώρο κανένα πορσελάνο επί χρυσόφλιτζάνι. Αυτό, θα σου πει, είναι δώρο για γιατρούς. Ενώ εκείνου δώστε ένα δίδυμο αλόγονιφασίες ή μια μικρή άμαξα ή μια γούνα κάστορα των 300 ρουβλίων. Αυτός, ο τόσο ήσυχος στην όψη, μπορεί να σου πει με μεγάλη λεπτότητα. Μου δανείζετε το σουδιαδάκι σας να διορθώσω την πενούλα μου. Ενώ είναι ικανός να σας κατακλέψει, αφήνοντάς σας εσάς τον ετούντα, μόνο με το πουκάμισο. Η αλήθεια είναι βέβαια ότι η δική μας η δουλειά είναι πολύ καθώς πρέπει. Η καθαριότητα είναι παντού, του είδους που δεν θα συναντήσεις ουδέποτε σε διοίκηση κυβερνείου. Τραπέζι από κόκκινη γρή και προϊστάμενοι που σου μιλάνε με τους σεις. Ναι, το ομολογώ. Αν δεν ήταν αυτή η τόσο καθώς πρέπει δουλειά, θα είχα παρατήσει προπολού το Υπουργείο. Φόρεσα το παλιό πανοφόρι και
πήρα την ομπρέλα. Διότι έβρεχε καταρακτωδώς. Στους δρόμους δεν υπήρχε ψυχή. Συναντούσα μόνο κάποιες γυναίκες που προστάτευαν τα κεφάλια τους με τους ποδόγυρους των φουστανιών τους, Ρώσους εμπόρους κάτω από ομπρέλες και μαντατοφόρους. Από το συνάφι μας συνάντησα μόνον έναν, του συναφιού μας δημόσιο υπάλληλο. Τον είδα σε μία διασταύρωση. Με το που τον είδα, είπα μέσα μου, «Α, όχι αγαπητέ μου, εσύ δεν πας στο γραφείο. Εσύ τρέχεις πίσω από εκείνη εκεί που τρέχει μπροστά σου και κοιτάς τα ποδαράκια της». Οι απατεώνες που είμαστε όλοι εμείς του συναφιού μας δημόσιοι υπάλληλοι. Μα το Θεό, δεν υπολοιπόμαστε των αξιωματικών. Με το που θα δούμε κάποια με καπελάκι, οπωσδήποτε θα τις κολλήσουμε. Ενώ όσο σκεφτόμουν τα παραπάνω, είδα να πλησιάζει στο μαγαζί, μπροστά από το οποίο περνούσα μία άμαξα. Α, την αναγνώρισα αμέσως. Ήταν η άμαξα του διευθυντή μας. Αυτός δεν έχει λόγους να πηγαίνει στο μαγαζί, σκέφτηκα. Σίγουρα θα είναι η κόρη του. Κόλλησα στον ήχο. Ο υπηρέτης της άνοιξε το πορτάκι και εκείνη πετάχτηκε έξω από την άμαξα σαν μπουλάκι. Πως κοίταξε δεξιά, αριστερά, πως τρεμόπαιξαν τα φρύδια και τα μάτια της. «Κύριε και Θεέ, είμαι χαμένος, εντελώς χαμένος». Ποιος ο λόγος να βγει με τέτοιο βροχερό καιρό? Και ύστερα σου λένε ότι το πάθος των γυναικών για τα παλιοκούρελα δεν είναι μεγάλο. Δεν με αναγνώρισε, όμως κι εγώ φρόντισα να κουκουλωθώ καλά, διότι το παλτό μου ήταν πολύ λιγδωμένο και επιπλέον παλαιομοδίτικο. Τώρα φοράνε μπέντες με μακριούς γιακάδες, ενώ ο δικός μου ήταν κοντός, διπλός και επιπλέον το ύφασμα δεν ήταν τόσο καλά πλαρισμένο. Το σκυλάκι της, που δεν πρόλαβε να χωθεί στην πόρτα του μαγαζιού, έμεινε απ' έξω. Δεν ξέρω αυτή τη σκυλίτσα. Τη λένε Μέτζι. Δεν είχα προλάβει να σταθώ ούτε ένα λεπτό, όταν άκουσα μια λεπτή φωνούλα. «Γεια σου, Μέτζι!» Μπα, ποιος μιλάει? Κοίταξα ολόκληρα και είδα μόνο δύο κυρίες, μία γριά και μία νεαρούλα. Είχαν όμως ήδη προσπεράσει. Ξαφνικά ακούω πάλι δίπλα μου την ίδια φωνούλα. «Ντροπή σου, Μέτζι!» Τι διάολο! Και βλέπω τότε την Μέτζι να μυρίζει το σκυλάκι που ήταν πριν από λίγο με τις δύο κυρίες. Όπα, είπα μέσα μου, για στάσου, μήπως είναι μεθυσμένος, μήπως σπανίως μου συμβαίνει κάτι τέτοιο τελευταία. Όχι, Φιντέλ, κάνεις λάθος. Είδα ότι είπε έτσι. Ήμουν πολύ άρρωστη. «Α, ώστε εσύ είσαι σκυλάκι». Ομολογώ ότι εξεπλάγει ήμουν υπερβολικά, ακούγοντάς το να μιλάει σαν άνθρωπος. Αλλά εκ των υστέρων, όταν το ξανασκέφτηκα, έπαψα να εκπλήττομαι. Πράγματι, στον κόσμο είχαν συμβεί πλήθος παρόμοιων περιστατικών. Λένε ότι στην Αγγλία αναδύθηκε ένα ψάρι που είπε δύο λέξεις σε μια τόσο περίεργη γλώσσα που εδώ και 3 χρόνια οι επιστήμονες προσπαθούν να την προσδιορίσουν και ίσα με τώρα δεν έχουν καταφέρει τίποτα. Διάβασα επίσης στις εφημερίδες
για 2 αγελάδες, οι οποίες πήγαν σε ένα μαγαζί και ζήτησαν μισό κιλό τσάι. Ομολογώ όμως ότι η έκπληξή μου ήταν ακόμα μεγαλύτερη όταν άκουσα την έτσι να λέει «Σου έγραψα, Φιντέλ, σίγουρα ο Βουλκάν δεν σου έφερε το γράμμα μου». Να μην πάρω το μισθό μου. Στη ζωή μου δεν είχα ακούσει ποτέ ως τώρα ότι ένα σκυλί μπορεί να γράψει. Μόνο ένας αριστοκράτης μπορεί να γράψει σωστά. Βέβαια, μερικές φορές γράφουν και ορισμένοι εμποροϊπάλληλοι ή ακόμα και δουλοπάρικοι. Αλλά η γραφή τους ως επιτοπλίστων είναι μηχανική, ούτε τελείως, ούτε ακόμα, ούτε σλαβισμός. Αυτό με παραξένεψε. Ομολογώ ότι εδώ και λίγο καιρό έχω αρχίσει να ακούω και να βλέπω καμιά φορά πράγματα που κανένας ακόμα δεν έχει δει και δεν έχει ακούσει. Ας ακολουθήσω είπα μέσα μου αυτό το σκυλάκι και ας μάθω τι είναι και τι σκέφτεται. Άνοιξα την ομπρέλα μου και ακολούθησα τις 2 κυρίες. Μπήκαν στην Κοροκοβάγια. Έστρεψαν στη Μεσάνσκαγια και από εκεί στη Στολιάνναγια. Τέλος, στη Γέφυρα Κοκούσκιν και σταμάτησαν μπροστά σε ένα μεγάλο κτίριο. Το ξέρω το κτίριο αυτό. Είναι το κτίριο Σβερκόφ. Τι κατασκευή. Και ποιος δεμένει εκεί μέσα. Πόσες μαγείρισες. Πόσες ξενομερίτες. Και από το συνάφημα στους δημοσίους υπαλλήλους μένουν ένα σωρό σαν σκυλιά, ο ένας πάνω στον άλλον. Οι κυρίες ανέβηκαν στον 5ο όροφο. Ωραία, είπα μέσα μου. Δεν θα πάω τώρα, αλλά θα τσεκάρω το μέρος και με την πρώτη ευκαιρία δεν θα παραλείψω να επωφεληθώ. Οκτωβρίου 4. Σήμερα είναι Τετάρτη. Γι' αυτό βρισκόμουν στο γραφείο του διευθυντή μας. Επίτηδες πήγα νωρίτερα και αφού κάθισα, διόρθωσα όλες τις πένες. Ο διευθυντής μας πρέπει να είναι ένας πολύ έξυπνος άνθρωπος. Το γραφείο είναι γεμάτο βιβλιοθήκες. Έριξα μια ματιά σε ορισμένους τίτλους βιβλίων. Ευρημάθεια πρόσιτοι για το συνάφι μας. Και όλα τους ή στα γαλλικά ή στα γερμανικά. Και αν κοιτάξεις το πρόσωπό του, τι λάμψη σπουδαιότητος στα μάτια του. Ποτέ μου δεν έχω ακούσει μια περιττή κουβέντα από το στόμα του. Μόνο καμιά φορά όταν του δίνεις κανένα έγγραφο να υπογράψει, μπορεί να σε ρωτήσει πώς είναι έξω. Η υγρασία εξοχότατε. Ναι, το συνάφι μας δεν είναι αντάξιό του. Κρατικό σανίρ. Παρατηρώ ωστόσο τελευταία ότι εμένα μ' αγαπάει ιδιαίτερα. Μακάρι και η κορούλα του. Εντάξει, διάβασα τη Μελισσούλα. Τι χαζός λαός αυτοί οι Γάλλοι. Τι θέλουν πια.
Μα το Θεό θα τους έπιανα όλους και θα τους μαστίγωνα για τα καλά. Διάβασα επίσης εδώ μια όμορφη περιγραφή κάποιας χωρεσπερίδας δοσμένη από κάποιον γεωκτήμονα του Κούρσκ. Οι γεωκτήμονες του Κούρσκ γράφουν καλά. Μετά από αυτό, παρατήρησα ότι είχαν χτυπήσει ήδη το 12.30 και ο διευθυντής μας δεν είχε βγει ακόμα από το υπνοδωμάτιό του. Κατά τις 1:30 όμως συνέβη ένα περιστατικό που καμία πένα δεν θα μπορέσει να το περιγράψει. Άνοιξε η πόρτα. Εγώ νόμιζα ότι ήταν ο διευθυντής και πετάχτηκα από την καρέκλα με τα έγγραφα στα χέρια. Ήταν όμως εκείνη, αυτοπροσώπως εκείνη. Χριστέ και Παναγιά, πώς ήταν ντυμένη. Το φόρεμά της ήταν λευκό, σαν κύκνος. Τι πολυτέλεια. Και πώς με κοίτασε. Ήλιος. Μα το Θεό, ήλιος. Υποκλήθηκε και είπε, ο παπά δεν εμφανιστήκε ακόμα. Τι φωνή. Καναρινάκι. Αλήθεια καναρινάκι. Ξοχωτάτη, ήθελα να της πω, μη ζητήσετε την εκτέλεσή μου, αλλά αν την επιθυμείτε τόσο, τότε συνεκτέλεσε που τα χεράκια μιας κόρης στρατηγού, αλλά μπερδεύτηκε που να με πάρει ο διάολος η γλώσσα μου και είπα μόνο ουδόλος. Εκείνη έριξε μια ματιά σε μένα, στα βιβλία και άφησε το μαντιλάκι της να πέσει. Έτρεξα φουριόζος, γλίστρισα στο αναθεματισμένο το παρκέ και παραλίγο να σκάσω με τη μύτη. Αλλά κρατήθηκα και σήκωσα το μαντίλι. Θεέ μου, τι μαντίλι, λεπτότατο, από βατίστα. Λεβάντα, κανονικότατη λεβάντα. Αποπνέει στρατηγίλα. Με ευχαρίστησε και χαμογέλασε αμυδρά, με τρόπο που τα ζαχαρένια φυλάκια της σχεδόν δεν κουνήθηκαν. Και κατόπιν έφυγε. Έμεινα εκεί καμιά ώρα καθισμένος, μέχρι ότου που μπήκε ένας υπηρέτης και μου είπε «Πηγαίνετε σπίτι σας, Αξέντη Μάνοβιτς, ο κύριος αναχώρησε». Δεν μπορώ τον κόσμο των υπηρετών, είναι άνετα χρονιασμένοι εκεί στον προθάλαμο και δεν κάνουν τον κόπο ούτε να σουνεύσουν με το κεφάλι. Και όχι μόνο, μια φορά ένας από αυτούς τους λοποδίτες τόλμησε να μου προσφέρει, δίχως να σηκωθεί από τη θέση του, ταμπάκο. Ξέρεις όμως, το χέδουλε ότι εγώ είμαι δημόσιος υπάλληλος με αριστοκρατική καταγωγή. Πήρα πάντως το καπέλο μου, φόρεσα μόνος την έρτα μου, γιατί αυτοί οι κύριοι δεν σε βοηθούν ποτέ. Και βγήκα. Μετά, στο σπίτι, έμεινα ως επιτοπλίστων, ξαπλωμένος στο κρεβάτι. Μετά, αντέγραψα κάτι πολύ ωραία στιχάκια. Μια ώρα την καρδούλα μου δεν είδα. Χρόνος ολόκληρος πως πέρασε ένιωσα. Και τη ζωή μου παρευθύς τη μίσησα. Πώς είναι δυνατόν να ζω, αναρωτήθηκα. Θα πρέπει να ήταν ποίηση του Πούσκιν. Τυλιγμένο στην πέρτα μου, πήγα μέχρι την είσοδο της εξοχότητάς της, παραπονεύοντας μήπως βγει να πάρει την άμαξα και έτσι να τη δω ακόμα μία φορίτσα. Αλλά όχι, δεν βγήκε.
Νοεμβρίου 6. Με δαιμόνισε αυτός ο τμήματάρχης. Με το που έφτασα στο γραφείο, με κάλεσε και άρχισε να μου λέει τα εξής. Για πες σε παρακαλώ, τι ακριβώς κάνεις εσύ? Πώς, τίποτα μεγάλο, το απαντούσα εγώ. Λοιπόν, πέρασες πια τα 40. Καιρός να βάλεις μυαλό, ναι. Τι νομίζεις ότι είσαι? Νομίζεις ότι δεν ξέρω τα τεχνάσματά σου? Τριγυρνάς στην κόρη του διευθυντή? Για σκέψου ποιος είσαι. Είσαι μια νούλα. Δεν είσαι τίποτα παραπάνω. Και όπως ξέρεις, δεν έχεις δεκάρα τσακιστή. Κοίτα τουλάχιστον το πρόσωπό σου στον καθρέφτη. Πώς σκέφτηκες κάτι τέτοιο? Πού να πάρει ο διάολος? Επειδή το δικό του πρόσωπο είναι σαν φαρμακευτικό φιαλίδιο και στο κεφάλι του απάνω έχει ένα τσουλούφι που το κρατάει όρθιο και το αλήθει με μια κυραλυφή, νομίζω ότι μόνο σε αυτόν επιτρέπονται όλα. Καταλαβαίνω γιατί κακιώνει μαζί μου. Ζηλεύει. Ίσως να έχει προσέξει τα κυρίως σε εμένα απευθυνόμενα δείγματα έννοιας. Αλλά τον έχω φτισμένο όμως. Σιγά τη σπουδαιότητα του Αγγλικού Συμβούλου. Μου κρέμασε χρυσή ρησιδίτσα στο ρολόι και παραπιάνει την ποτάκια των 30 ρουμπλίων που να το πάρει ο διάολος. Δεν μου λες, μήπως εγώ είμαι κανένας μικροαστός? Κανένας απόγονος ράφτη ή από τους συνήθεις γιους των υπαξιωματικών? Εγώ είμαι αριστοκράτης. Λοιπόν μπορώ κι εγώ να προαχθώ. Είμαι σε ηλικία που μόλις τώρα αρχίζει η υπηρεσιακή μου καριέρα. Περίμενε, φίλε. Θα γίνουμε κι εμείς συνταγματάρχες και αν το θελήσει ο Θεός, ίσως και κάτι παραπάνω. Θα αποκτήσουμε κι εμείς όνομα καλύτερο από το δικό σου. Πώς σου πέρασε από το μυαλό ότι εκτός από σένα δεν υπάρχει άλλος ευπρεπής άνθρωπος? Ας είχα ένα φράγκο του Ρούτς, γραμμένο με τις επιταγές της μόρας. Ας φόραγα κι εγώ στο λαιμό μου μια γραβάτα σαν τη δικιά σου και δεν θα πιάνες μπάζα μπροστά. Αλλά δεν έχω τα μέσα. Να ποια είναι η δυστυχία. Νοεμβρίου 8. Πήγα θέατρο. Έπαιζαν τον Ρωσοβλάκα, τον Φιλάτικα. Γέλασα πολύ. Έδειξαν ένα ωραίο βοδβίλ με κάτι αστεία στιχάκια για δικαστικούς επόπτες. Ιδίως για έναν κολεγιακό πρωτοκολλητή. Γραμμένα υπερβολικά φιλελεύθερα. Τόσο που απόρρισα, τόση λογοκρισία τα άφησε να περάσουν. Ενώ για τους εμπόρους γράφουν ευθέως ότι κοροϊδεύουν το λαό και ότι κανακάριδες τους το έχουν ρίξει στην κρεπάλη και πασχίζουν να τρυπώσουν στην αριστοκρατία. Έριξαν και ένα κουπλέτο για τους δημοσιογράφους ότι τους αρέσει να κατακρίνουν τα πάντα και ότι οι δημιουργοί των έργων ζητούν την προστασία από το κοινό. Τη σημερινή μέρα οι σεναριογράφοι γράφουν πολύ αστεία θεατρικά. Μου αρέσει να πηγαίνω στο θέατρο. Με το που θα βάλω μια δεκάδα στην τσέπη, δεν κρατιέμαι με τίποτα να μην πάω. Μα να, που στο δημοσιοπαλληλικό μας συνάθρο υπάρχουν κάτι γορούνια που δεν πάνε θέατρο με τίποτα οι χωριάκαροι. Εκτός και αν τους δώσεις κανένα δωρεάν εισιτήριο. Μια θεατρίνα τραγουδούσε πολύ ωραία. Μου ήρθε στο μυαλό εκείνη. Τι λογική, εντάξει, σου παίρνω. Νοεμβρίου 9.
Στις 8 έφυγα για το Υπουργείο. Ο τιμωματάρχης πήρε ύφος ανθρώπου που δεν είχε προσέξει την άφηξή μου. Και εγώ με τη σειρά μου έκανα σαν να μην μας συνέβαινε τίποτα. Ξανακοίταξα και έλεγξα τα έγγραφα. Στις 4 βγήκα. Πέρασα έξω από το σπίτι του διευθυντή. Αλλά δεν φαινόταν κανείς. Μετά το γεύμα έμεινα ως επιτοπλίστων ξαπλωμένος στο κρεβάτι. Νοεμβρίου 11. Σήμερα κάθισα στο γραφείο του διευθυντή μας. Επιδιόρθωσα γι' αυτόν 23 πένες και για εκείνη, για την εξοχότητά της, 4 πένες. Θα πρέπει να είναι μυαλό. Σωπαίνει διαρκώς. Και σκέφτομαι ότι στο μυαλό του θα τα ζυγίζει όλα. Πολύ θα ήθελα να μάθω. Περί τίνος σκέφτεται περισσότερο. Τι γίνεται μέσα σε αυτό το μυαλό. Θα ήθελα να δω από πιο κοντά τη ζωή αυτών των κυρίων. Όλα τα λογοπαίγνια και τα αυλικά κόλπα. Τι κάνουν και πώς φέρονται στους κύκλους τους. Να τι θα ήθελα να μάθω. Ομολογώ μάλιστα ότι κάμποσες φορές θέλησα να πιάσω κουβέντα με την εξοχότητά του, αλλά που να με πάρει ο διάολος, η γλώσσα μου δεν με υπακούει ποτέ. Θα πω μόνο αν κάνει κρύο ή ζέστη έξω και δεν θα αρθρώσω οτιδήποτε άλλο. Θα ήθελα να ρίξω μια ματιά στο καθιστικό, όπου καμιά φορά βλέπω ανοιχτή την πόρτα και σε ένα άλλο δωμάτιο, πιο γύρω το καθιστικό. Τι πολυτέλεια, τι πορσελάνες, τι καθρέφτες. Θα ήθελα να ρίξω μια ματιά εκεί, στο άλλο μισό, που ζει η εξοχότητά της. Να που θα ήθελα, στο μπουντουάρ, πως στέκονται εκεί τόσα βαζάκια, φιαλίδια, λουλούδια που δεν τολμάς ούτε να τα μυρίσεις. Πως κοίταται εκεί πέρα το φόρεμά της, που αυτό είναι περισσότερο ο αέρας παρά φόρεμα. Θα ήθελα να ρίξω μια ματιά στην κρεβατοκάμαρα. Εκεί σκέφτομαι θα είναι όλο θαύματα. Εκεί θα είναι ο παράδεισος, που ο παρόμοιος του δεν υπάρχει στους ουρανούς. Το σκαμνάκι της που ακουμπάει το ποδαράκι της όταν σηκώνεται από το κρεβάτι. Πώς σε αυτό το ποδαράκι φοριέται το ολόλευκο σαν χιόνι καλτσάκι. Εντάξει, σου παίρνω. Σήμερα ωστόσο, σαν να είχα μια έκλαμψη, θυμήθηκα εκείνη την κουβέντα των 2 μικρών σκυλιών που είχα συναντήσει στη λεωφόρο Νιεύσκη. Ωραία, είπα μέσα μου, τώρα θα τα μάθω όλα. Πρέπει να βάλω στο χέρι την αλληλογραφία που είχαν αυτά τα σιχαμένα σκυλάκια μεταξύ τους. Και από εκεί θα μάθω κάτι της για όλους. Ομολογώ μάλιστα ότι μια φορά κάλεσα τη Μέτζη και της είπα: Μέτζη, δες, τώρα είμαστε μόνοι. Δεν μας ακούει κανείς. Άμα θες, κλειδώνω και την πόρτα, να μην μας βλέπει κανείς. Πες μου, σαν ξέρεις για τη μικρή κυρία, πώς είναι ακριβώς. Και στοκίζομαι, δεν θα το αποκαλύψω σε κανέναν. Το μικρό σκυλάκι όμως μάζεψε την ουρά του, όρθωσε το τρίχωμά του και βγήκε από την πόρτα θόρυβα σαν να μην είχε ακούσει τίποτα.
Καιρό τώρα υποψιαζόμουν ότι τα σκυλιά είναι ξυπνότερα από τους άνθρωπους. Ήμουν μάλιστα σίγουρος ότι μπορούσε να μιλάει. Μόνο που είναι λίγο ξεροκέφαλος. Είναι εξαιρετικός πολιτικός. Παρατηρεί τα πάντα. Κάθε κίνηση του ανθρώπου. Ναι. Αύριο θα πάω οπωσδήποτε στο κτίριο Σβερκόφ. Θα ανακρίνω τη Φιντέλ. Και αν τα καταφέρω, θα βάλω στο χέρι εκείνα τα γράμματα που της έχει γράψει έτσι. Νοεμβρίου 12. Στις 2 το απομεσήμερο κίνησα να δω οπωσδήποτε τη Φιντέλ και να την ανακρίνω. Δεν μπορώ να υποφέρω το ξινολάχανο, η μυρωδιά του οποίου ξεπηδάει από όλα τα μικρομάγαζα στην οδό Μεσάνσκαγια και επιπλέον από την αψιδωτή πύλη του κάθε κτηρίου έρχεται τέτοια δυσφορία που μου έρχεται να κλείνω τη μύτη και να το βάζω στα πόδια. Και επιπλέον αυτοί οι αισχροί βιοτέχνες εξαπολύουν τόση εθάλη και κάπνα από τα εργαστήριά τους που για έναν αξιοπρεπή άνθρωπο είναι αδύνατο να περπατήσει εδώ. Όταν ανέβηκα στον έκτον όροφο και χτύπησα το κουδουνάκι, βγήκε μια κοπελίτσα. Όχι και άσχημη, με μικρές παγκίδες. Την αναγνώρισα. Ήταν εκείνη που έκανε τη βόλτα της μαζί με τη γριά. Κοκκίνησε λιγουλάκι. Και τότε εγώ σκέφτηκα. Εσύ γλυκιά μου, χρειάζεσαι γαμπρό. Τι επιθυμείτε, μου είπε. Πρέπει να μιλήσω με το σκυλάκι σας. Η κοπελίτσα ήταν χασί. Αμέσως το κατάλαβα ότι ήταν χασί. Ωστόσο, το σκυλάκι έτρεξε γαργίζοντας προς εμένα. Έκανε να το γραπώσω, αλλά παρολίγο να μου γραπώσει το άτιμο με τα δόντια του τη μύτη. Όμως, είδα εκεί στη γωνίτσα το καλαδάκι του. Αυτό ακριβώς χρειαζόμουν. Πλησίασα και άρχισα να ξύνω το άχυρο που ήταν μέσα στο ξύλινο κουτί και προς απίστευτη ικανοποίησή μου τράβηξα έξω ένα πάκο μικρών χαρτιών. Όταν το είδε αυτό το άτιμο σκυλάκι, πρώτα με δάγκωσε στη γάμπα και μετά, όταν μυρίστηκε ότι του πήρα τα γράμματα, άρχισε να κλαψουρίζει και να χαϊδεύεται. Όμως του είπα, όχι γλυκό μου, έχει γιατρό και έφυγα τρέχοντας. Σκέφτομαι ότι η κοπελίτσα θα με πέρασε για τρελό. Είχε τρομάξει υπερβολικά. Γυρνώντας στο σπίτι, βιάστηκα να πιάσω δουλειά και να μελετήσω αυτά τα γράμματα, διότι με τα κεριά βλέπω κάπως άσχημα. Η μαύρα όμως είχε την ιδέα να πλύνει το πάτωμα. Αχ, αυτές οι ανόητες οι αισθονές είναι καθαρές πάντα την πιο ακατάλληλη ώρα. Για τούτο και βγήκα μια βόλτα στο πάρκο και για να αναλογιστώ το εν λόγω συμβάν. Τώρα επιτέλους θα τα μάθω όλα. Τα σχέδια, τα κίνητρα. Και επιτέλους αυτά τα γράμματα θα μου αποκαλύψουν τα πάντα. Τα σκυλιά είναι έξυπνα πλάσματα. Γνωρίζουν από πολιτικές σχέσεις. Γι' αυτό εκεί μέσα θα είναι όλα. Άπασες οι υποθέσεις και η εικόνα του ανδρός αυτού. Και ίσως πρόκειται και για εκείνη που... Εντάξει, σοπέ. Το γραδάκι, γυρνώντας σπίτι, ως επιτοπλίστανα, έμεινα ξαπλωμένος στο κρεβάτι.
Λοιπόν, για να δούμε. Για να δούμε. Το γράμμα είναι αρκούντος ευανάγνωστο. Ωστόσο, στο γραφικό χαρακτήρα υπάρχει κάτι το σκελίσιο. Ας διαβάσουμε. Αγαπημένη Φιντέλ, συνεχίζω να μην μπορώ να συνηθίσω το μικροαστικό σου όνομα. Λες και δεν μπορούσαν πια να σου έχουν δώσει ένα καλύτερο. Φιντέλ Ρόζα, τι χυδαίος τόνος. Ωστόσο, ας σταθήσουμε στην άκρη αυτά. Είμαι πολύ χαρούμενη που είχαμε την ιδέα της αλληλογραφίας. Το γράμμα είναι γραμμένο πολύ σωστά. Έτσι, δεν γράφει ούτε ο τμήματάρχης μου, παρότι διαδίδει ότι έχει τελειώσει κάποιο πανεπιστήμιο. Ας δούμε παρακάτω. Νομίζω ότι το να μοιράζεσαι τις σκέψεις, τα συναισθήματα και τις εντυπώσεις σου με τους άλλους είναι ένα από τα πρώτα καλά στον κόσμο αυτόν. Η σκέψη αυτή είναι παρμένη από ένα γερμανικό βιβλίο. Δεν θυμάμαι το όνομά του. Το λέω εκ πείρας, αν και δεν έχω κυκλοφορήσει στον κόσμο πέρα από την πύλη του κτηρίου μας. Η δική μου ζωή κυλά ευχάριστα και καλά. Η μικρή κυρία μου, την οποία ο μπαμπάς αποκαλεί Σοφή, με αγαπάει τρελά. Αχ, Σωπαίνω. Με μεγάλη προθυμία είμαι έτοιμη να σε ενημερώσω για όλα τα συμβάντα στο σπίτι μας. Σου έχω ήδη πει κάποια πράγματα για το βασικό κύριο που η Σοφή αποκαλεί παπά. Είναι πολύ παράξενος άνθρωπος. Ορίστε, επιτέλους, το ήξερα εγώ ότι έχουν πολιτική σκέψη και άποψη. Ας δούμε τα περί παπά. Πολύ παράξενος άνθρωπος, κυρίως ο Πένι. Μιλάει πολύ σπάνια. Πριν μια εβδομάδα μονολογούσε ακατάπαυστα. Θα πάρω ή δεν θα πάρω. Παίρνει στο χέρι ένα χαρτάκι, ένα άλλο το διπλώνει λευκό και λέει θα πάρω ή δεν θα πάρω. Μια φορά στράφηκε σε μένα ερωτηματικά. Τι νομίζεις, Μέτζη, θα πάρω ή δεν θα πάρω. Δεν μπόρεσα να καταλάβω απολύτως τίποτα. Μύρισα τα παπούτσια του και εξαφανίστηκα. Στη συνέχεια μου μια εβδομάδα αργότερα, ο παπά ήρθε πολύ χαρούμενος. Όλο το πρωί τον επισκέπτονταν κάτι κύριοι με επίσημες στολές και τον συνέχεραν για κάτι. Στο τραπέζι ήταν τόσο εύθυμος όσο δεν τον είχα δει ποτέ. Έλεγε ανέκδοτα και μετά το γεύμα με σήκωσε στο ύψος του λαιμού του και μου είπε «Δες Μέτζη, τι είναι εδώ». Ήταν μια κορδελίτσα. Την μύρισα, αλλά δεν ένιωσα κανένα απολύτως άρωμα. Τελικά την έγλειψα ελαφρώς. Ένα κάτι αλμυρί. Μου φαίνεται ότι αυτό το σκυλάκι παρά είναι για να μην του τις βρέξουν. Ο άνθρωπος είναι φιλόδοξος. Πρέπει να του λάβω υπόψη μου αυτό. Η μικρή κυρία μου, η Σοφή, ήταν εξαιρετικά αναστατωμένη. Ετοιμαζόταν για μια αγορασπερίδα και εγώ καταχάρηκα που εν τη απουσία της θα μπορώ να σου γράψω. Η Σοφή μου είναι πάντα ιδιαιτέρως χαρούμενη όταν πηγαίνει σε χορεσπερίδα, παρότι στο ντύσιμο πάντα νευριάζει. Δεν καταλαβαίνω καθόλου, Μονσερί, τι χαρά να πηγαίνει σε χορεσπερίδα. Η Σοφή επιστρέφει από τη χορεσπερίδα στις 6 το πρωί και από τη χλωμή και ισχνή όψη της μαντεύω πάντα ότι εκεί πέρα δεν της έδωσαν της δύστικης να φάει.
Ομολογώ ότι δεν θα μπορούσα ποτέ να ζήσω έτσι. Αν δεν μου έδιναν σάλτσα με πέρδικα ή τηγανιτές φτερούγες κοτόπουλου δεν ξέρω τι θα πάθαινα. Καλό είναι επίσης λαμπάς με σάλτσα, ενώ καρότο ή ραπάνι ή αγκινάρα δεν θα είναι ποτέ τους καλό. Εξαιρετικά η σύνταξη. Αμέσως φαίνεται ότι δεν το έχει γράψει άνθρωπος. Αρχίζει όπως πρέπει, αλλά τελειώνει σκελίσια. Ας δούμε παρακάτω. Η Σοφή καθόταν στο τραπεζάκι και κάτι έγραφε. Εγώ κοίταζα από το παράθυρο γιατί μου αρέσει να παρατηρώ τους περαστικούς. Και ξαφνικά μπήκε ο υπηρέτης και είπε «Τεπλόφ, να περάσει», φώναξε η Σοφή και έτρεξε και μαγκάλιασε. «Αχ, Μέτζι, αν ήξερες ποιος είναι αυτός». «Είναι μελαχρινός αξιωματικός, με κάτι μάτια μαύρα και λαμπερά σαν φωτιά», είπε και έτρεξε στα ιδιαίτερά της. Ένα λεπτό αργότερα μπήκε ο νεαρός αξιωματικός με κάτι μαύρες μακριές φαβορίτες. Πλησίασε τον καθρέφτη, έσχιαξε τις τρίχες του και περιεργάστηκε το δωμάτιο. Εγώ γρίλησα και έμεινα στη θέση μου. Η Σοφή εμφανίστηκε σύντομα και απάντησε με χαρούμενη υπόκλιση στο χτύπημα των τακουνιών του. Και εγώ, κάνοντας ότι δεν πρόσεξα τίποτα, συνέχισα να κοιτάζω έξω από το παράθυρο, ωστόσο έγιρα ελαφρά το κεφάλι και προσπάθησα να ακούσω τι λένε. Αχ, Μονσερί, τι ανοησίες έλεγαν. Μιλούσαν για το πώς μια κυρία στο χορό αντί για τη μία φιγούρα έκανε μια άλλη. Επίσης για το ότι κάποιος μπομπόφ με τις δαντέλες στο λαιμό του έμοιαζε πολύ με πελαργό και παρολίγο να πέσει. Εμένα μου φαίνεται ότι εδώ δεν μπορεί να είναι έτσι ακριβώς. Δεν μπορεί να την έχει μαγεύσει ένας αξιωματικός της αυλής. Ας δούμε παρακάτω. Μου φαίνεται ότι αν αρέσει αυτός ο αξιωματικός, τότε όπου να είναι θα αρέσει και εκείνος ο υπάλληλος που κάθεται στο γραφείο του μπαμπά. Αχ, Μονσερί, αν ήξερες τι τέρας είναι, κανονική χελώνα σε σακί. Ποιος να είναι αυτός ο υπάλληλος? Το επώνυμό του είναι υπερπαράξενο. Κάθεται πάντα και επιδιορθώνει πένες. Οι τρίχες στο κεφάλι του μοιάζουν με άχυρο. Ο παπά τον στέλνει πάντα για τις δουλειές του σαν υπηρέτη. Μου φαίνεται ότι αυτό το άδειο σκυλάκι εννοεί εμένα. Πού τα είδε τα μαλλιά? Η Σοφή δεν μπορεί με τίποτα να συγκρατήσει τα γέλια της όταν το κοιτάζει. Λες ψέματα, παλιοφθήνικο σκυλάκι αναθεματισμένο. Τι άθλια γλώσσα, λες και δεν ξέρω τι λόγια είναι αυτά. Είναι λόγια του ματάρχη μου που έχει βαλθεί ο άτιμος να με βλάψει και ορίστε σε κάθε μου βήμα με κατατρέχει. Ας διαβάσουμε ένα άλλο γράμμα. Ίσως εκεί να ξεκαθαρίσει το θέμα. Πού το? Μονσερί Φιντέλ, συγχώρεσέ με που δεν σου έγραψα τόσο καιρό. Στο σπίτι μας έχουν γίνει τώρα μεγάλες αλλαγές. Τώρα ο αξιωματικός είναι εδώ κάθε μέρα. Η Σοφή είναι τρελά ερωτευμένη μαζί του. Ο παπά είναι πολύ χαρούμενος. Θέλει οπωσδήποτε να δει τη Σοφή παντρεμένη, είτε με στρατηγό, είτε με συνταγματάρχη του στρατού να πάρει ο διάβολος. Δεν μπορώ να διαβάσω άλλο. Πάντα ένας αξιωματικός ή ένας στρατηγός
Όλα τα καλύτερα τα παίρνουν είτε οι αξιωματικοί είτε οι στρατηγοί. Βρίσκεις ένα μικρό λουλούδι, ένα μικρό θησαυρό. Απλώνεις το χέρι να τον πάρεις και στο χαλάει ένας αξιωματικός ή ένας στρατηγός που να πάρει ο διάολος. Θα ήθελα κι εγώ να ήμουν στρατηγός. Όχι για να αποκτήσω το χέρι της και τα τιάφτα. Όχι! Θα ήθελα να ήμουν στρατηγός για να δω πώς θα με κλωθογυρίζουν και πώς θα κάνουν εκείνα τα οδικά κόλπα. Και μετά να τους πω, σας έχω πτυσμένους και τους δύο. Λυπηρό. Έκανα κομματάκια το γράμμα του χαζού μικρού σκυλιού. Δεκεμβρίου 3. Δεν είναι δυνατόν. Ψευτιάς. Αυτός ο γάμος δεν θα γίνει. Και τι που είναι αξιωματικός της αυλής. Δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα αξίωμα. Δεν είναι κάτι το ορατό που μπορείς να το πιάσεις στο χέρι. Δεν θα αποκτήσεις το μέτωπο τρίτο μάτι από το γεγονός ότι είναι αξιωματικός της αυλής. Η μύτη του δεν είναι δακαμμένη από χρυσό. Είναι σαν τη δική μου, σαν του καθενός. Μυρίζει με αυτήν, δεν τρώει. Φτερνίζεται, δεν βύχει. Κάμποσες φορές μάλιστα θέλησα να μάθω γιατί είμαι επίτιμος σύμβουλος. Από πού κι ως πού επίτιμος σύμβουλος. Μπορεί να είμαι ένας κόμις ή ένας στρατηγός και απλώς παριστάνω τον επίτιμο σύμβουλο. Μπορεί να μην ξέρω ούτε εγώ ο ίδιος τι είμαι. Πόσα θα είναι τα παραδείγματα στην ιστορία. Έχουμε έναν απλό άνθρωπο, όχι κανέναν αριστοκράτη, έναν απλό εργαζόμενο ή ακόμα και έναν αγρότη. Και αποκαλύπτεται ότι αυτός είναι ένας πρόχοντας ή και ένας βασιλιάς. Όταν από έναν αγρότη προκύπτει ενίοτε κάτι τέτοιο, τι μπορεί να προκύψει από έναν αριστοκράτη. Μπαίνω επί παραδείγματι μέσα ξαφνικά με στολή στρατηγού. Στο δεξιό μου επομίδες, στον αριστερό μου επομίδες και διαγωνίως στο στέρνο γαλάζια ταινία. Τι λένε, τι θα πει τότε η ομορφωνιά, τι θα πει και ο παπάς, ο διευθυντής μας. Είναι πολύ φιλόδοξος. Είναι μασόνος. Οπωσδήποτε είναι μασόνος. Εγώ από την πρώτη στιγμή τον είχα καταλάβει και ας παριστάνει κάποιον άλλον. Όταν απλώνει το χέρι του για χειραψία, δίνει μόνο τα δύο δάχτυλα. Άραγε εγώ τώρα στη στιγμή δεν μπορώ να προαχθώ σε στρατικό κυβερνήτη ή σε επιμελητή ή σε κάτι άλλο. Θα ήθελα να μάθω γιατί είμαι επίτιμος σύμβουλος. Γιατί συγκεκριμένα επίτιμος σύμβουλος. Δεκεμβρίου 5. Σήμερα όλο το πρωί διάβαζα εφημερίδες. Παράξενα πράγματα συμβαίνουν στην Ισπανία. Πράγματα που εγώ δεν τα πολύ καταλαβαίνω. Γράφουν ότι ο θρόνος καταλήφθηκε και ότι οι αξιωματούχοι έχουν πρόβλημα με την εκλογή διαδόχου και εξαιτίας αυτού προκύπτουν στασιασμοί. Εγώ αυτά μου φαίνονται πολύ παράξενα. Πώς μπορεί να καταληφθεί ο θρόνος? Λένε ότι στον θρόνο πρέπει να ανέβει μία γυναίκα. Δεν γίνεται να ανέβει στον θρόνο μια γυναίκα. Με τίποτα δεν γίνεται. Στον θρόνο οφείλει να βρίσκεται ένας βασιλιάς.
Αλλά λένε βασιλιάς δεν υπάρχει. Μα δεν μπορεί να μην υπάρχει βασιλιάς. Το κράτος δεν μπορεί να μην έχει βασιλιά. Βασιλιάς υπάρχει μόνο που κρύβεται κάπου που δεν ξέρουμε. Ίσως να βρίσκεται εκεί, στον τόπο τους. Και να υπάρχουν είτε λόγοι οικογενειακοί, είτε φόβοι εκ μέρους γειτονικών κρατών, ας πούμε της Γαλλίας ή και άλλων ευρωπαϊκών σχέσεων που τον αναγκάζουν να κρύβεται. Ή να υπάρχουν κάποιοι άλλοι λόγοι. Δεκεμβρίου 8. Ήμουν πανέτοιμος να φύγω για το Υπουργείο. Όμως διάφοροι λόγοι και σκέψεις με κράτησαν. Δεν μπορούσα να βγάλω από το μυαλό μου όλη μέρα τα θέματα της Ισπανίας. Πώς είναι δυνατόν να ανέβει στον θρόνο μια γυναίκα? Δεν θα το επιτρέψουν αυτό. Και πρώτον, δεν θα το επιτρέψει η Αγγλία, αλλά και οι άλλες ευρωπαϊκές υποθέσεις, όπως ο Αυστριακός Αυτοκράτορας, ο δικός μας Τσάρος. Όλα αυτά τα γεγονότα με τσάκισαν τόσο και με συγκλώνησαν. Δεν μπορούσα να σκεφτώ τίποτα άλλο. Στο δείπνο η Μαύρα παρατήρησε ότι ήμουν πολύ αφηρημένος. Όντως, μου έπεσαν, νομίζω, 2 πιάτα και έσπασαν. Μετά από αυτό πήγα στο πάρκο. Τίποτα το διδακτικό δεν κατάφερα να πάρω και από εκεί. Μετά, ως επιτοπλίστων, έμεινα ξαπλωμένος στο κρεβάτι και σκεφτόμουν τα ζητήματα της Ισπανίας. Έτος 2000. Απριλίου 43. Η σημερινή μέρα είναι μέρα μέγιστου θριάμβου. Η Ισπανία έχει βασιλιά. Βρέθηκε. Αυτός ο βασιλιάς είμαι εγώ. Και το έμαθα μόλις σήμερα συγκεκριμένα. Ομολογώ ότι ήταν σαν να με φώτισε μια στραβή. Δεν μπορούσα να καταλάβω πως τόσο καιρό φανταζόμουν και νόμιζα ότι ήμουν επίτιμος σύμβουλος. Δεν μπορώ να καταλάβω πως μπήκε μια τέτοια τρελή ιδέα στο μυαλό μου. Τώρα τα βλέπω όλα πεντακάτα. Τώρα είναι όλα καθαρά σαν την παλάμη μου. Ενώ παλιότερα δεν καταλαβαίνω. Ήταν όλα σαν μέσα σε μία ομίχλη και αυτό συμβαίνει διότι οι άνθρωποι νομίζουν ότι ο ανθρώπινος εγκέφαλος βρίσκεται μέσα στο κεφάλι. Διόλου τον φέρνει ο άνεμος από τη μεριά της Κασπίας θάλασσας. Αρχικώς ανήγγειλα στη Μαύρα ποιος είμαι. Όταν άκουσε ότι έχει μπροστά της τον Ισπανό βασιλιά, χτύπησε τα χέρια της και παρολίγο να μου πεθάνει από τον φόβο είχα ζει. Δεν είχε ξαναδεί Ισπανό βασιλιά. Όμως εγώ προσπάθησα να την ηρεμήσω και να την πείσω για την εύνοιά μου και ότι ουδόλως θυμώνω μαζί της που κάποιες φορές μου έβαφε τις μπότες άσχημα. Είναι, βλέπετε, άνθρωπος αγράμματος.
Δεν επιτρέπεται να της μιλάζει για υψηλά θέματα. Τρόμαξε, επειδή νόμιζε ότι όλοι οι βασιλιάδες μοιάζουν του Φιλίππου του Δευτέρου. Όμως εγώ προσπάθησα να την πείσω και να της πω ότι μεταξύ εμού και του Φιλίππου του Δευτέρου δεν υπάρχει ουδέμια ομοιότης. Και εξάλλου εγώ δεν έχω ούτε έναν καθολικό μοναχό. Στο γραφείο δεν ξαναπήγαινα. Στο διάλογο κι εσείς. Όχι φίλοι μου, δεν θα κάθομαι τώρα να με κοροϊδεύετε. Δεν θα κάθομαι εγώ να αντιγράφω τα άθλια έγγραφά σας. Μαρτοβρίου 86. Μεταξύ μέρας και νύχτας. Σήμερα ήρθε ο επιμελητής μας να με καλέσει να πάω στο Υπουργείο, καθώς είναι πάνω από 3 εβδομάδες που δεν έχω πατήσει στη δουλειά. Πήγα στο Υπουργείο για την πλάκα. Ο τμήματάρχης νόμιζε ότι θα υποκληθώ και θα αρχίσω τις δικαιολογίες. Όμως εγώ τον κοίταξα διάφορα, ούτε υπερβολικά λουμινής, ούτε υπερβολικά οργισμένος, και έκατσα στη θέση μου σαν να μην είδα κανέναν. Κοιτούσα ολόγυρά μου όλα τα καθάρματα του γραφείου και σκεφτόμουν τι θα γινόταν αν ξέρατε ποιος κάθεται ανάμεσά σας. Θεέ μου, τι φασαρία θα κάνανε και πώς αυτός ο τμήματάρχης θα άρχιζε τις βαθιές υποκλήσεις όπως κάνει τώρα ενώπιον του διευθυντή. Μου έβαλαν στο γραφείο κάτι έγγραφα για να φτιάξω μια σύνοψη από αυτά. Αλλά εγώ ούτε που τα κόβησα. Σε λίγο δημιουργήθηκε μια αναταραχή. Είπαν ότι έρχεται ο διευθυντής. Όλοι οι υπάλληλοι έτρεξαν διαγωνιζόμενοι να υποκληθούν μπροστά του. Εγώ όμως ακίνητος. Όταν πέρναγε μέσα από το τμήμα μας, άπαντες σκούπωσαν τα φράκα τους. Εγώ όμως τίποτα. Τι είναι ο διευθυντής για να σηκωθώ μπροστά του? Ποτέ. Τι διευθυντής είναι? Φελός είναι. Ένας απλός φελός, σαν αυτούς που κλείνουν τα μπουκάλια. Το πιο διασκεδαστικό ήταν όταν μου έβαλαν κάτω από τη μύτη ένα έγγραφο και αυτοί νόμιζαν ότι θα πάω κάτω δεξιά να υπογράψω υπάλληλος τάδε. Σιγά μη. Εγώ στο πιο κεντρικό σημείο της σελίδας, εκεί που υπογράφει ο διευθυντής της υπηρεσίας, τράβηξα μια τσίφρα. Φερδινάνδος ο Όγδος. Θα έπρεπε να βλέπατε τι ευλαβική σιωπή απλώθηκε. Όμως εγώ τους έκανα μια κίνηση με τα χέρια και τους είπα δεν χρειάζονται εκδηλώσεις υποτέλειας και βγήκα. Πέρασα από το σπίτι του διευθυντή, δεν ήταν εκεί. Ο υπάλληλός του και ο δούλος του δεν ήθελαν να μ' αφήσουν να πω. Τους είπα όμως κάτι και κατέβασαν τα χέρια. Μπήκα μέσα στα ιδιαίτερά της, αυτή ήταν μπροστά στον καθρέφτη. Πετάχτηκε απάνω, τρόμαξε και πισωπάτησε. Δεν της είπα όμως ότι ήμουν ο Ισπανός βασιλιάς. Της είπα μόνο ότι την περιμένει τόση ευτυχία που δεν μπορεί ούτε καν να τη φανταστεί και ότι παρά τις ραδιουργίες των εχθρών μας εμείς θα είμαστε πάντα μαζί. Δεν ήθελα να πω τίποτα άλλο και βγήκα.
πλάσμα η γυναίκα. Σήμερα κατάλαβα τι σημαίνει γυναίκα. Κανείς δεν είχε καταλάβει με ποιον ήταν ερωτευμένη. Πρώτος εγώ το κατάλαβα. Η γυναίκα είναι ερωτευμένη με τον διάβολο. Ναι, χωρίς πλάκα. Οι φυσικοί γράφουν διάφορες αηδίες ότι είναι έτσι κι αλλιώς. Η κυρία αγαπάει τον διάβολο. Να την, δείτε την εκεί, από το θεωρείο του πρώτου εξώστη, στρέφει το φασαμέν της. Νομίζετε ότι κοιτάζει εκείνον εκεί το χοντρό με το παράσιμο στο πέτρο? Όχι, κοιτάζει αυτόν που είναι πίσω του και κρύβεται μέσα στο φράκο του. Είναι ο διάολος ο ίδιος και της νεύει με τα δάχτυλα από εκεί. Και θα τον παντρευτεί. Θα τον παντρευτεί. Και να, όλοι αυτοί οι κρατικοί υπάλληλοι πατεράδες τους, όλοι αυτοί που γλύφουν προς όλες τις κατευθύνσεις και προσπαθούν να χωθούν στην αυλή, αυτοί που λένε ότι είναι πατριώτες και το ένα και τ' άλλο, μισθούς θέλουν αυτοί οι πατριώτες. Αυτοί οι αφιλότιμοι που πούλησαν τον Χριστό θα πουλήσουν για τα λεφτά τη μάνα τους, τον πατέρα τους και τον Θεό τον ίδιο. Όλα αυτά είναι ματαιοδοξία. Και είναι ματαιοδοξία, διότι κάτω από τη σταφυλή υπάρχει μια μικρή κίστη και μέσα της ένα μικρό σκουλικάκι μεγέθους κεφαλής καρπίτσας. Και όλο αυτό το κάνει κάποιος κουρέας που βρίσκεται στην Κοροβάγια. Δεν θυμάμαι το όνομά του, αλλά είναι επιβεβαιωμένα γνωστό ότι αυτός μαζί με μία μαμή προσπαθεί να διαδώσει σε όλο τον κόσμο τον μωαμεθανισμό. Και γι' αυτό λένε ότι ήδη στη Γαλλία μεγάλο μέρος του λαού ακολουθεί την πίστη του Μωάμεθ. Καμιά ημερομηνία, ημέρα χωρίς αριθμό. Περπάτησα incognito στη λεωφόρο Νιεύσκη. Περνούσε ο αυτοκράτορας. Όλη η πόλη έβγαζε τα καπέλα. Το ίδιο κι εγώ. Δεν έδειξα όμως ότι ήμουν ο Ισπανός βασιλιάς. Προτίμησα να μην αποκαλυφθώ εδώ παρουσία όλων, διότι πρωτίστως πρέπει να παρουσιαστώ στην αυλή. Με συγκράτησε μόνο το ότι δεν έχω κοστούμι βασιλιά. Να είχα τουλάχιστον έναν μανδύα. Σκέφτηκα να παραγγείλω στο ράφτη, αλλά αυτοί είναι εντελώς γάιδαροι. Παραμελούν τη δουλειά τους, το έχουν ρίξει στις κομπίνες και ως επιτοπλίστων λιθοστρώνουν δρόμους. Αποφάσισα να φτιάξω μανδύα από μια καινούργια υπηρεσιακή στολή που την έχω φορέσει μόνο 2 φορές. Αλλά για να μην την καταστρέψουν αυτά τα καθάρματα, αποφάσισα να γράψω μόνος μου. Γι' αυτό έκλεισα την πόρτα
να μην με δει κανείς. Με το ψαλίδι την έκοψα όλη. Διότι το πατρό πρέπει να είναι μοναδικό. Δεν θυμάμαι μέρα, ούτε μήνας υπήρχε. Μόνο ο διάβολος ξέρει τι είναι αυτό. Ο Μανδύας είναι απολύτως έτοιμος και αραμένος. Μόλις τον φόρεσα, η μαύρα έβγαλε μια στριγκλιά. Ωστόσο, δεν αποφασίζω να πάω ακόμα στην αυλή. Ίσα με τώρα δεν έχουν έρθει οι Ισπανοί απεσταλμένοι. Θεωρώ απρεπές να πάω χωρίς την αντιπροσωπεία μου. Η αξιοπρέπειά μου δεν θα έχει τη βαρύτητα που πρέπει. Την περιμένω από ώρα σε ώρα. Την πρώτη, με εκπλήσει η υπερβολική αργοπορία των απεσταλμένων. Τι θα μπορούσε να τους έχει εμποδίσει? Μήπως η Γαλλία? Ναι, αυτή είναι η πλέον εχθρική αυτοκρατορία. Πήγα σήμερα στο ταχυδρομείο να ρωτήσω αν έχουν έρθει οι Ισπανοί απεσταλμένοι. Αλλά ο διευθυντής του ταχυδρομείου είναι αρκούδος βλάκας. Δεν ξέρει τίποτα. Όχι, μου λέει, εδώ δεν έχουμε Ισπανούς απεσταλμένους. Αλλά αν θέλετε να γράψετε γράμμα, θα το πάρουμε με το κατάλληλο αντίτιμο. Πού να πάρει ο διάολος? Τι γράμμα? Το γράμμα είναι ανοησία. Γράμματα γραφούν οι φαρμακοποιοί. Μαδρίτη, Φεβρουάριος 30. Και έτσι είμαι στην Ισπανία. Και αυτό έγινε τόσο γρήγορα που μόλις που το πήρα είδηση. Σήμερα παρουσιάστηκαν μπροστά μου οι Ισπανοί απεσταλμένοι και κάθισα μαζί τους στην άμαξα. Μου φάνηκε πολύ παράξενη η ταχύτητά της. Πηγαίναμε τόσο γρήγορα που φτάσαμε στα ισπανικά σύνορα σε μισή ώρα. Θα μου πείτε τώρα βέβαια, όλη η Ευρώπη έχει γεμίσει σιδηροδρομικές γραμμές και τα ατμόπλια πάνε υπερβολικά γρήγορα. Παράξενη χώρα η Ισπανία. Με το που μπήκα στο πρώτο δωμάτιο, είδα πλήθος ανθρώπων με ξυρισμένα κεφάλια. Ωστόσο, εγώ κατάλαβα αμέσως ότι αυτοί είναι οι ευγενείς, οι στρατιώτες, διότι αυτοί ξυρίζουν τα κεφάλια τους. Με προβλημάτισε μόνο η συμπεριφορά του κρατικού καγκελάριου, ο οποίος βαστώντας με από το μπράτσο με έσπρωξε σε ένα μικρό δωμάτιο, λέγοντάς μου «Κάτσε εκεί». Αν συνεχίσεις να ισχυρίζεσαι ότι είσαι ο βασιλιάς Φερντινάνδος, θα σου την κόψω με τη βία εγώ αυτή τη συνήθεια. Εγώ όμως, γνωρίζοντας ότι αυτό δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα τελετουργικό, του απάντησα αρνητικά. Και εκείνος με ένα ραβδί με χτύπησε τόσο δυνατά στην πλάτη. Λίγο να φωνάξω από τον πόνο. Όμως κρατήθηκα. Γιατί θυμήθηκα ότι αυτό είναι ένα παλιό υποτικό έθιμο για όσους ανέρχονται σε υψηλά αξιώματα. Γιατί στην Ισπανία ακόμα τηρούνται τα υποτικά έθιμα. Μόλις έμεινα μόνος, αποφάσισα να ασχοληθώ με τις κρατικές υποθέσεις.
ανακάλυψα ότι η Κίνα και η Ισπανία είναι εντελώς μία και η αυτή χώρα και μόνον λόγω αγραμματοσύνης τις θεωρούν διαφορετικά κράτη. Συμβουλεύω τους πάντες να γράψουν επί τούτου σε ένα χαρτί τη λέξη Ισπανία και θα τους βγει Κίνα. Ωστόσο, στενοχωριόμουν πάρα πολύ για αυτό που επρόκειτο να συμβεί αύριο. Αύριο στις 7 θα λάβει χώρα ένα παράξενο φαινόμενο. Η γη θα κάτσει πάνω στο φεγγάρι. Περί αυτού ομιλεί και ο διάσημος Άγγλος χημικός, ο Ουέλινγκτον. Ομολογώ ότι με έπιασε τέτοια ψυχική ταραχή όταν αντιλήφθηκα την ευθραυστότητα και απαλότητα του φεγγαριού. Γιατί ξέρετε, το φεγγάρι φτιάχνεται κυρίως στον βουνό και φτιάχνεται υπέρκακα. Από που η Αγγλία δεν κάνει κάτι γι' αυτό. Το φτιάχνει ένας κουτσός βαρελάς. Είναι εντελώς βλάκας. Δεν ξέρει τίποτα που φεγγάρι. Πήρε ένα χοντρό πισωμένο σκοινί και ένα κομμάτι φυτικού λίπους και εξαιτίας αυτού απλώθηκε σε όλη τη γη τέτοια δυσοσμία που τώρα πρέπει να κλείνουμε τις μύτες μας. Και εξαιτίας αυτού το φεγγάρι είναι μια τόσο μαλακιά σφαίρα που δεν μπορεί κανείς άνθρωπος να ζήσει εκεί. Και γι' αυτό τώρα εκεί ζουνε μόνο μύτες. Γι' αυτό εμείς δεν μπορούμε να δούμε τις μύτες μας, αφού βρίσκονται όλες στο φεγγάρι. Όταν κατάλαβα ότι η γη είναι η βαριά και μπορεί όταν κάτσει πάνω στο φεγγάρι να κάνει σκόνη τις μύτες μας, με έπιασε τέτοια ταραχή που αφού φόρεσα τις κάλτσες και τα παπούτσια μου έσπευσα στην αίθουσα του Αυτοκατολικού Συμβουλίου να δώσω διαταγή στην αστυνομία να μην επιτρέψει στη γη να κάτσει πάνω στο φεγγάρι. Οι ξυρισμένοι ευγενείς που βρήκα στην αίθουσα, άνθρωποι πολύ έξυπνοι, μόλις τους είπα τι θέλω, έτρεξαν να εκπληρώσουν την βασιλική μου επιθυμία. Κύριοι, τους είπα, ας προστατεύσουμε το φεγγάρι, διότι η γη θέλει να κάτσει πάνω του. Έτρεξαν όλοι και μερικοί μάλιστα σκαρβάλωσαν στον τοίχο να φτάσουν το φεγγάρι. Αλλά εκείνη τη στιγμή εμφανίστηκε ο Μέγας Καγκελάριος. Αυτοί με το που τον είδαν το έβαλαν στα πόδια. Εγώ όμως ως βασιλιάς έμεινα μόνος και προς μεγάλη μου έκπληξη ο Μέγας Καγκελάριος με ένα ραβδί με χτύπησε τόσο δυνατά στην πλάτη και με έστειλε στο δωμάτιό μου. Τέτοια ισχύ έχουνε στην Ισπανία τα λαϊκά έθιμα. Ιανουάριος του ίδιου έτους που έπεσε μετά τον Φλεβάρι. Μέχρι τώρα δεν μπορώ να καταλάβω τι χώρα είναι η Ισπανία.
Τα λαϊκά ύφη και τα έθιμα της αυλής είναι εντελώς παράξενα. Δεν καταλαβαίνω. Κατηγορηματικά δεν καταλαβαίνω τίποτα. Σήμερα το πρωί μου ξυρίσα το κεφάλι, παρότι εγώ φώναζα ότι δεν θέλω να γίνω μοναχός. Όμως δεν μπορώ ούτε να σκεφτώ πως ένιωσα όταν άρχισαν να μου ρίχνουν στο κεφάλι παγωμένο νερό. Τέτοιο κολλασμένο μαρτύριο δεν έχω ξαναζήσει στη ζωή μου. Δεν μπορώ να καταλάβω τη χρησιμότητα αυτού του παράξενου εθήμου. Βλακώδες έθιμο, παράλογο. Μου κάνει εντύπωση η αφροσύνη των βασιλιάδων που τόσα χρόνια δεν το έχουν εξαλείψει. Αλλά πάλι μου κάνει εντύπωση πως ένας βασιλιάς μπορεί να υποστεί ιερά εξέταση. Πώς θα μπορούσε? Ναι, θα μπορούσε, εκ μέρους της Γαλλίας και ιδίως αυτού του Πολυνιάκ. Αυτός ο αρχιαπατεώνας, ο Πολυνιάκ, έχει ορκιστεί θανατηφόρα να με βλάψει και ορίστε, σε κάθε μου βήμα με βλάπτει. Αλλά εγώ, φίλε, ξέρω ότι είσαι όργανο του Άγγλου. Όλος ο κόσμος ξέρει ότι ο Άγγλος είναι μέγας πολιτικός. Ο Άγγλος μανουβράρει τα πάντα. Όταν η Αγγλία εισπνέει ταμπάκο, η Γαλλία φταρνίζεται. «25. Σήμερα ο Μέγας Ιεροξεταστής ήρθε στο δωμάτιό μου. Εγώ, έχοντας ακούσει από μακριά τα βήματά του, κρύφτηκα κάτω από την καρέκλα. Δεν με βρήκε και άρχισε να με καλεί. «Ποπρίσι». Δεν βγάζω κουβέντα. «Αξέντη Ιβανό, επίτιμε σύμβουλε, αριστοκράτη, δεν μιλάω καθόλου. Φερδινάνδε όγδοε, βασιλιά της Ισπανίας». Παραλίγο να βγάλω το κεφάλι μου έξω, αλλά μετά όταν το ξανασκέφτηκα είπα «Όχι φίλε, δεν θα μου την ξαναφέρεις, θα μου ξαναρίξεις κρύο νερό». Αλλά αυτός με ανακάλυψε και με το ραβδί του με έβγαλε έξω από την καρέκλα. Αχ, πονάει πολύ αυτό το ραβδί. Πάντως, παρόλα αυτά, έκανα μια τελευταία ανακάλυψη. Έμαθα ότι κάθε κόκορας έχει μια Ισπανία κάτω από τα φτερά του. Ωστόσο, ο Μέγας Ιεροεξεταστής έφυγε από το δωμάτιό μου, απειλώντας με κάποια τιμωρία, αλλά εγώ αψήφισα τον ανισχυρό θυμό του, γιατί ξέρω ότι ο άνθρωπος είναι μια ψυχρή μηχανή του Άγγλου. Είμαι 34. Μην βλεβάρεις. 349. Όχι, δεν αντέχω άλλο. Δεν αντέχω τα βασανιστήριά τους. Θεέ μου,
Τι μου κάνουν? Μου ρίχνουν στο κεφάλι παγωμένο νερό. Δεν με υπολογίζουν. Δεν με βλέπουν. Δεν με ακούν. Θεέ μου, τι τους έχω κάνει? Γιατί με βασανίζουν? Τι έχω να τους δώσω? Δεν έχω τίποτα. Δεν έχω πια δυνάμεις. Δεν μπορώ να αντέξω τα βασανιστήριά τους. Το κεφάλι μου καίει κι όλα γυρνάνε μπροστά στα μάτια μου. Σώστε με. Πάρτε με. Δώστε μου μια τρόικα γρήγορον σαν τον άλογο, σαν τον άνεμο αλόγων. Πάρε θέση αμαξά μου, κουδούνι σε κουδουνάκι μου. Ανυψωθείτε άλογα και πάρτε με μακριά από τον τόπο αυτόν. Μακριά, μακριά. Να μην βλέπω τίποτα. Τίποτα. Να, ορίστε, φάνηκαν και τα πρώτα χωριατόσπιτα. Να, ο ουρανός στροβιλίζεται μπροστά μου. Ένα αστεράκι φέγγει στο βάθος του. Το δάσος κινείται γρήγορα με τα σκούρα δέντρα του και το φεγγαράκι του. Μια γκριζογάλανη ομίχλη είναι απλωμένη κάτω από τα πόδια μου. Μια χορδή στο μέσο του πουθενά. Από τη μια μεριά η θάλασσα, από την άλλη η Ιταλία. Να και τα ρώσικα χωριατόσπιτα. Να είναι το σπίτι μου άραγε αυτό που αχνοφέγγει στο βάθος. Να είναι η μάνα μου αυτή που κάθεται στο παράθυρο. Μανούλα! Σώσε το δύστιχο το γιο σου. Άσε να πέσει ένα δάκρυ σου πάνω στο πονεμένο κεφαλάκι του. Κοίτα πως το βασανίζουν. Σφίξε στην αγκαλιά σου το δύστιχο ορφανό. Δεν έχει θέση σε αυτόν τον κόσμο. Το κατατρέχουν. Μανούλα! Σώσε το άρρωστο παιδάκι σου. Το ξέρατε ότι ο Μπέης της Αλγερίας έχει μια κρεατοηλιά κάτω από τη μύτη? Μάνα!